Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Είμαστε και πάλι εδώ μαζί για μία ακόμη Δευτέρα στην εκπομπή Πρώτο Σκόρερ. Ο Ανδρέας Λεγάκης είναι στο μικρόφωνο του διαδικτυακού ραδιοφωνικού σταθμού του NSTV. Είναι η δεύτερη μας εκπομπή μετά από την καραντίνα. Είχαμε να τα πούμε 2 μήνες πριν από την εκπομπή της προηγούμενης εβδομάδας, όπου αναλύσαμε έτσι για μία ώρα τα νεότερα δεδομένα, τα δεδομένα μάλλον που προέκυψαν όλο αυτό το καιρό της αποχής γύρω από τον αθλητισμό. Μια αποχή η οποία συνεχίζεται όσον αφορά τον αθλητισμό στο μεγαλύτερο μέρος του. Παρά το γεγονός πως γίνονται ήδη σιγά σιγά προσπάθειες, ο αθλητισμός και η κανονικότητα γύρω από τον αθλητισμό, όσο μπορεί κάποιος να την πει κανονικότητα σε αυτή την νέα μέρα, μετά από την καραντίνα και μετά από την κρίση της πανδημίας του κορονοϊού. Γίνονται προσπάθειες λοιπόν να επιστρέψει μια τύπου κανονικότητα σε όλα τα αθλήματα. Είδαμε για παράδειγμα την επιστροφή του ποδοσφαίρου σιγά σιγά το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε με την επανέναρξη του γερμανικού πρωταθλήματος. Υπάρχουν σοβαρές πιθανότητες να δούμε όσον αφορά το ποδόσφαιρο και την επιστροφή και άλλων ξένων μεγάλων πρωταθλημάτων, όπως είναι της Αγγλίας, της Ισπανίας ή της Ιταλίας, εάν διευθετηθούν κάποιες τελευταίες και πολύ σημαντικές λεπτομέρειες. Θα έχουμε βέβαια χρόνο στο υπόλοιπο της εκπομπής να αναλύσουμε περισσότερο όλα αυτά τα δεδομένα γύρω και από την επιστροφή του ποδοσφαίρου αλλά και γύρω από τα υπόλοιπα αθλήματα. Έλεγα λοιπόν ότι στο μεγαλύτερο μέρος του αθλητισμού υπάρχει μια πολύ μεγάλη αποχή, διατηρείται αυτή η αποχή. Τα περισσότερα πρωταθλήματα μπάσκετ και στην Ευρώπη, αλλά κυρίως εδώ στην Ελλάδα που μας ενδιαφέρει περισσότερο, έχουν διακοπεί μετά και απόφαση της ΕΟΚ, όπως και τα περισσότερα προαθλήματα βόλεϊ μετά από απόφαση της ΕΟΠΕ. Δράση δεν έχουμε ούτε στο πόλο, γενικότερα στα ομαδικά αθλήματα, εκτός από το ποδόσφαιρο, είναι η φετινή σεζόν ουσιαστικά χαμένη με την πρόωρη διακοπή, το πρόωρο τέλος αυτό που μπήκε στην φετινή σεζόν. Με το μπάσκετ και δι' το γυναικείο μπάσκετ θα ασχοληθούμε λίγο την επόμενη ώρα, καθώς όπως ανακοινώσαμε κιόλας και στην ανακοίνωση της εκπομπής μας, όπως αναφέραμε στην ανακοίνωση της σημερινής μας εκπομπής, θα έχουμε σήμερα σε πάρα πολύ λίγο εδώ με σύνδεση μέσω Skype τον κύριο Γιώργο Χατζηδάκη, τον προπονητή της γυναικείας ομάδας μπάσκετ του Πανιωνίου. Ένα άνθρωπο τον οποίο τον γνωρίσαμε πριν από λίγους μήνες, ήρθε εδώ στην Νέα Σμύρνη για να αναλάβει την ομάδα του Πανιωνίου. Τον δείτε ευθύς αμέσως και θα τον καλησπερίσω. Λοιπόν, κύριε Χατζηδάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καταρχάς, τι κάνετε, είστε καλά? Δόξα τω Θεώ. Έλεγα λοιπόν ότι σας γνωρίσαμε εμείς εδώ στην Νέα Σμύρνη πριν από λίγους μήνες, όπου αναλάβατε την γυναική ομάδα μπάσκετ του Πανιωνίου σε μια σεζόν όπου ήταν, αν μη τι άλλο, περιπετειώδης, όπου έχετε, περάσατε και περνάτε ακόμη πάρα πολλά. Εμείς τουλάχιστον σας εκτιμήσαμε από την πρώτη στιγμή. Ήρθαμε κοντά, ήρθατε εδώ και στο στούντιο, μιλήσαμε για την ομάδα, μιλήσαμε για τα δεδομένα της φετινής χρονιάς. Βεβαίως, κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί πώς θα εξελιχθεί αυτή η σεζόν. Αλλά χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε για μία ακόμη φορά εδώ κοντά μας, έστω και μέσω του Skype, μέσω αυτής της σύνδεσης, για να τα πούμε, γιατί πλέον μετά από τόσους μήνες έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Καταρχάς, σας ευχαριστώ πολύ που αποδεχθήκατε την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ. Είναι χαρά μου και δεν σας το κρύβω ότι κάθε φορά που με καλείτε το κάνω με μεγάλη μου χαρά, γιατί είστε πολύ αξιόλογοι. Ξέρω ότι αγαπάτε τη Νέα Σμύρνη και εσείς και ο κύριος Δημήτρης και γενικά προσπαθείτε να προβάλλετε με τον καλύτερο τρόπο και το μπάσκετ και τα υπόλοιπα αθλήματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πείτε μου λίγο για να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, έχει ολοκληρωθεί ένα διάστημα στο οποίο σίγουρα όλοι μας περάσαμε δύσκολα και αναφέρομαι στο διάστημα του κοινωνικού αποκλεισμού, στο διάστημα της καραντίνας, η οποία έληξε με τον τρόπο που την βιώσαμε πριν από 2 περίπου εβδομάδες, αλλά βεβαίως συνεχίζουν τα δεδομένα να είναι
περίεργα όσον αφορά την κοινωνία μας. Συνεχίζουμε όλοι να τηρούμε κάποια απαραίτητα μέτρα, να παίρνουμε απαραίτητες προφυλάξεις. Εσείς πώς βιώσατε αυτό το διάστημα της καραντίνας προσωπικά? Για εμάς τους μπασκετόφιλους και γενικά του αθλητισμού ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Όλοι μας έχουμε τον εργασιακό μας χώρο, αλλά σε εμάς που υπάρχει ο αθλητισμός, η εγγύμναση που λέμε, είναι κάτι πολύ δύσκολο. Είναι άλλο να ξυπνάς το πρωί, να μπαίνεις στο αυτοκίνητο και να πας στο γραφείο σου, και είναι άλλο να είσαι αθλητής και να πρέπει να μαζέψεις, με συγχωρείτε για την έκφρασή μου, τα κομμάτια σου και να ξανακατέβεις στο πρωτάθλημα. Θα χρειαστεί πάρα πολύ καιρό για να ξαναβρούν και οι αθλητές, ακόμα και οι προπονητές, τα πατήματά τους. Σίγουρα ήταν δύσκολο και για εσάς τους προπονητές, αλλά πολύ περισσότερο, όπως είπατε, και για τις παίχτριες, για τις αθλήτριες. Μιλάω συγκεκριμένα τώρα και για τις δικές σας παίχτριες που έχετε την καθημερινή επαφή, την καθημερινή τριβή. Πώς ήταν για τις παίχτριες του Πανιωνίου αυτό το διάστημα αποχής? Είχατε κάποια επικοινωνία, δώσατε κάποιες οδηγίες να ακολουθήσουν κάποιους όλες αυτές τις μέρες? Εντάξει, να δείτε, υπήρξε η κοινωνική επαφή. Θεωρώ ότι δεν μου έλεγαν ψέματα, για να έτσι να ευθυμίσουμε λίγο. Έκαναν ατομική τεχνική, έκαναν ατομική προπόνηση στη φυσική κατάσταση. Δεν έμειναν άπραγες, αλλά επειδή το άθλημά μας είναι ομαδικό, καλός ή κακός, χρειάζεται η επαφή. Είναι ένα άθλημα επαφής και όσο και να γυμνάζεσαι και όσο και να κάνεις ατομική προπόνηση, όταν αυτό δεν μετουσιώνεται σε ομαδική τακτική και σε ομαδικό παιχνίδι, είναι πολύ δύσκολο. Είχα συνεχόμενη επαφή, στην οποία και τώρα που έχει βγει η ανακοίνωση ότι σιγά σιγά πάνε να ανοίξουν τα πράγματα με ειδικές βέβαια καταστάσεις. Εντάξει, είναι ανυπόμονες, είναι λογικό, αλλά θα πρέπει να γίνει με τον σωστό τον τρόπο. Διαβάσαμε πριν από λίγες μέρες και την απόφαση της Ομοσπονδίας, της ΕΟΚ, να διακόψει όλα τα πρωταθλήματα που είναι υπευθύνη της, ανάμεσα σε αυτά βέβαια και η Α2 γυναικών, όπου συμμετείχε φέτος η ομάδα του Πανιωνίου. Εσείς τελικά πώς την είδατε αυτή την απόφαση, συμφωνείτε? Συμφωνώ, γιατί δεν έχει νόημα πια να παιχτεί παιχνίδι. Θα είναι ένα τραγέλαθος. Πολύ καλή απόφαση για μένα της Ομοσπονδίας να σταματήσει και πρωτίστως για την υγεία όλων μας λόγω του κορονοϊού. Αλλά θεωρώ ότι προστατεύουμε και τις αθλήτριες και γενικά προστατεύονται και όλοι οι αθλητές, γιατί ήταν μία απόφαση για όλα τα πρωταθλήματα, είτε ανδρών είτε γυναικών, γιατί οι αθλητές δεν είναι μηχανές. Υπήρχε μεγάλος βαθμός επικινδυνότητας να τραυματιστούν, έτσι, και μάλιστα σοβαρά. Φυσικά, φυσικά. Και για πολύ σοβαρούς τραυματισμούς. Εάν τελικά συνεχιζόταν, αν συνεχίζονταν τελικά τα πρωταθλήματα, πόσος χρόνος εκτιμάτε ότι θα έπρεπε να δοθεί σε εσάς για να ξεκινήσετε πάλι μια προετοιμασία με σωστούς όρους? Ένα μήνα. Αλλά δεν θα έβγαιναν ημερομηνίες, θα έπρεπε να συμπιεστούν έτσι όλα τα πάντα, ημερομηνίες, χρονιά. Και έχει χαθεί και το νόημα, νομίζω. Επομένως, για εσάς η Ομοσπονδία πήρε την πιο σωστή απόφαση. Για μένα, ναι. Οι παίκτριες τι λένε όσο έχετε μιλήσει? Και εκείνες. Και νομίζω ότι όλοι μας, στο μεγάλο ποσοστό, ήταν τόσο ξαφνικό όλο αυτό και τόσο μη προβλέψιμο. Δεν είχαμε ξανασυναντήσει τέτοια κατάσταση, που το μυαλό δεν πήγαινε στον αγαπημό. Ναι. Πήγαινε σε άλλα πράγματα. Έχετε δίκιο. Και γενικά θεωρώ ότι
Και πολλοί το καθυστερήσανε για να το βγάλουν. Ναι, εντάξει, ζήσαμε όλοι και ζούμε καταστάσεις πρωτόγνωρες. Εντάξει, πρώτο μέλημα όλων είναι η υγεία, εννοείται. Και ο αθλητισμός περνάει σε δεύτερη και σε τρίτη μοίρα μπροστά στην υγεία. Ακόμα και τώρα είναι μη διαχειρίσιμο. Ναι. Δεν ξέρουμε κατά την επιστροφή τι μπορεί να προκύψει. Και πώς θα είναι και η επόμενη σεζόν, γιατί δεν μας εγγυάται κανείς ότι όλα θα εξελιχθούν ομαλά και την επόμενη σεζόν. Άρα, ξαναπάω λίγο πίσω τη συζήτηση. Σοφά έπραξα, από τη στιγμή που δεν ξέρουμε το μέλλον, τι μπορούμε να πούμε για το παρόν, το οποίο είναι τελείως αβέβαιο. Όμως η σεζόν μπορεί να ολοκληρώθηκε, έστω και με τον τρόπο που ολοκληρώθηκε. Όμως για να μάθει και ο κόσμος που δεν ξέρει ενδεχομένως, τι προβλέπετε τώρα για τις δύο πρώτες ειδικά κατηγορίες στο γυναικείο μπάσκετ, πώς διαμορφώνεται το τοπίο? Είναι πολλά τα κούσματα. Δεν έχει πάρθει κάποια οριστική απόφαση δηλαδή ακόμα? Όχι, δεν υπάρχει οριστική απόφαση. Άλλοι λένε ότι μπορεί να πραγματοποιηθούν δύο όμιλοι νότου και να ανέβουν παραπάνω ομάδες από την τοπική κατηγορία της ΕΣΚΑ και της ΕΣΚΑΝΑ που είμαστε εμείς. Άλλοι λένε ότι θα ανέβει ένας, άλλοι λένε ότι θα ανέβουν δύο. Καλό είναι να κάνουμε λίγο υπομονή και πιστεύω ότι θα πάρουν τη σωστή απόφαση. Επομένως, μπορεί η σεζόν να διακόπηκε, αλλά μένει να ξεκαθαρίσει το ποιες ομάδες ανεβαίνουν, ποιες πέφτουν. Το μόνο που ξεκαθαρίστηκε είναι ότι δεν πέφτει κανείς. Αυτό είναι το σίγουρο. Αυτή τη στιγμή η κατάσταση στην ομάδα πώς έχει, στην ομάδα του Πανιωνίου, ποια είναι και η εικόνα του ρόστερ, με πόσες παίχτριες εσείς έχετε αυτή τη στιγμή να δουλέψετε? Αυτή τη στιγμή έχουμε 6 αθλήτριες, συν τις νεάνιδες, οι οποίες τελειώνουν από το πρωτάθλημά τους και πλέον εντάσσονται στο πρόγραμμα του γυναικείου. Σαν μεταβατική περίοδο έχουμε αθλήτριες για να δουλέψουμε. Φυσικά θα χρειαστεί μεγάλη ενίσχυση, γιατί με τα προβλήματα που είχαμε τα περσινά, είχαμε κάποιες αποχωρήσεις αθλητριών και εδώ ήθελα να το ξεκαθαρίσω κιόλας ότι οι μόνες που δεν φταίνε είναι οι αθλήτριες που αποχώρησαν από τον Πανιόνιο. Τις ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και αν ο Πανιόνιος φέτος έκανε ό,τι έκανε, ένα πολύ μεγάλο μερίδιο οφείλεται και σε αυτές τις αθλήτριες που σταμάτησαν πρόωρα. Και σταμάτησαν πρόωρα γιατί δεν ήταν ευθύνη τους. Για να είμαστε δίκαιοι απέναντι στις αθλήτριες. Ναι, και πολύ σωστά κάνετε και το επισημαίνετε. Πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο ότι έχετε περάσει φέτος μια χρονιά που είχε πραγματικά τα πάντα. Ουσιαστικά αναλάβατε μια ομάδα που ήθελε χτίσιμο από την αρχή. Ο σχηματισμός δεν υπήρχε ούτε μία αθλήτρια. Ούτε μία αθλήτρια σε σχέση με την περσινή ομάδα. Και είχαμε μία εβδομάδα για να τελειώσουν οι μεταγραφές. Αυτό πραγματικά. Σχηματίσατε το ρόστερ την τελευταία στιγμή κυριολεκτικά. Θυμάμαι που μου τα λέγατε και πέρσι το φθινόπωρο. Προβλήματα τεράστια με το γηπεδικό. Ταλαιπωρηθήκατε όλη την σεζόν. Κάποια στιγμή απομακρυνθήκατε από την ομάδα κιόλας σε μια απόφαση που προκάλεσε ερωτηματικά, καθώς σε εκείνο το σημείο ο Πανιώνιος ήταν πρώτος και αίτητος, αν δεν κάνω λάθος. Είχαμε επιστροφή σας στην ομάδα με τις παίχτριες να βάζουν πλάτη και ουσιαστικά να απαιτούν την επανένταξή σας στο τεχνικό επιτελείο, στη θέση του προπονητή. Και τώρα μια διακοπή λόγω πανδημίας. Πραγματικά, τι έχετε να πείτε για αυτή τη χρονιά? Νομίζω είναι η πιο περίεργη χρονιά στη δική σας καριέρα, έτσι? Ναι, συμφωνώ, συμφωνώ. Μα όταν είσαι στον Πανιόνιο, ποτέ δεν είσαι ήσυχος. Πάντα κάτι θα συμβεί. Είναι ένα σωματείο το οποίο εδώ και πάρα πολύ καιρό ταλαιπωρείται σε όλα τα τμήματα. Δεν έχει μία σταθερά και αυτό δημιουργεί πολλές φορές μεγάλα προβλήματα. Εμείς πέρσι ξεκινήσαμε μία χρονιά που θα μπορούσαν οι αθλήτριες να μην έχουν την απόδοση αυτή που έδειξαν στην αρχή της περίοδου, γιατί ήταν όλα τα κορίτσια καινούργια στην ομάδα. Η χημεία ήρθε πάρα πολύ γρήγορα, αλλά άλλες ομάδες χρειάζονται 2 και 3 χρόνια για να μπορέσουν να βγάλουν αποτέλεσμα και εμείς στην περίοδο της προετοιμασίας και κατευθείαν
στο γήπεδο. Βγάζαμε πολύ ωραίο μπάσκετ. Όπως είπατε και εσείς, ενώ ήμασταν πρώτοι και αίτητοι, η διοίκηση αποφάσισε να φύγω όχι για αγωνιστικούς λόγους, γιατί ήταν ευχαριστημένη, απλά δεν συμφώνησα σε κάποια πράγματα που ήθελε η διοίκηση και αφορούσαν τις αθλήτριες. Ουσιαστικά η στήριξη που παρήχα στις αθλήτριες μου ανταποδόθηκε με τον καλύτερο τρόπο, γιατί όταν βρέθηκα στο παιχνίδι Ολυμπιακός Βαλένθια, ο Βασίλης Ασκουντής, ο οποίος ήθελε να είμαι κοντά του έτσι για να πω και εγώ κάποια πράγματα για το παιχνίδι, είπε ότι δεν έχει ξανασυμβεί σε εθνική κατηγορία επιστροφή προπονητή με την απέτηση των αθλητών ή αθλητών. Ναι, ναι. Μα ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω συγκίνησε τον μπασκετικό κόσμο και όχι μόνο, και όλο τον κόσμο. Τα μηνύματα που δέχτηκα από συναδέλφους από όλη την Ελλάδα, οι οποίοι ταυτίστηκαν με αυτή την επιστροφή και αυτά που υπόθηκαν στα προσωπικά μηνύματα, ήταν άκρο συγκινητικά. Βεβαίως. Στο πρωτάθλημα μετέπειτα, επειδή είχαμε και την φυγή των αθλητριών, αποδυναμώθηκε η ομάδα. Να σας θυμίσω ότι κατεβαίναμε είτε με 6 είτε με 5 αθλήτριες, ναι. Διότι δεν είναι ότι οι νεάνιδες μας δεν ήθελαν να μας βοηθήσουν. Ήταν το πρόγραμμά τους, ήταν σε μια ευαίσθητη ηλικία στην οποία προετοιμαζόντουσαν για τις Πανελλήνιες. Το πρόγραμμά τους είχε ήδη βγει για τη χρονιά και ήταν τελείως άτοπο να τους πούμε ότι αφήστε τα όλα και βάλτε πάνω απ' όλα το γυναικείο μπάσκετ. Γι' αυτό και είχαμε αυτές τις 5-6 λύσεις στον αγωνιστικό χώρο, αλλά και πάλι θεωρώ ότι τα πήγαμε θαυμάσια. Σταθήκαμε σε ένα ολόκληρο πρώτο γύρο στη δεύτερη θέση, αλλά κάπου στο δεύτερο γύρο, επειδή οι λύσεις ήταν πάρα πολύ λίγες. Εντάξει, κάπου είναι και λογικό νομίζω, ναι. Ήταν λογικό, ένας τραυματισμός, κάποια φάουλ μέσα στο ίδιο το παιχνίδι που δεν μπορούσε να αντικαταστήσει κάποιες αθλήτριες. Ναι. Μας οδήγησα στην τέταρτη και την πέμπτη θέση, που θεωρώ ότι με τις συνθήκες και με όλα αυτά που συνέβησαν για τον Πανιόνιο, χωρίς να κινδυνεύσει ποτέ, αλλά να κάνει και πρωταθλητισμό, νομίζω ότι ήταν κάτι εξωπραγματικό για μένα. Ήταν μια αξιοπρεπέστατη πορεία, coach, αν αναλογιστεί κανείς όλα αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίσατε και αντιμετωπίζετε όλη αυτή την χρονιά. Κάποια στιγμή είχαμε και την απόφαση της ομάδας να μην κατέβει σε ένα παιχνίδι, αν δεν κάνω λάθος, ένα παιχνίδι με τον Αθηναϊκό, σε μια προσπάθεια να εκφράσει την αντίδρασή της για όλα αυτά τα Σωστά. προβλήματα. Έτσι. Ήταν μια απέλπιδα προσπάθεια, ναι. Η οποία προσπάθησε ουσιαστικά να αφυπνίσει όλους τους Πανιόνιους, και σας ευχαριστώ για την πάσα που μου κάνετε. Εδώ θα πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Λόξα, ο οποίος ενώ δεν είναι ενεργός στο διοικητικό κομμάτι του Πανιωνίου, ήρθε και ουσιαστικά οικονομικά έσωσε τη χρονιά και υπήρξε μια φερεγκιότητα και συνεχίστηκε η πορεία της ομάδας. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να του πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, γιατί χωρίς την απομηχανής βοήθειά του δεν θα υπήρχε ομάδα. Ναι, πολύ σημαντικά. Ειδικά και ο κύριος Μιχαηλίδης, για να μην αδικώ, και ο κύριος Μισαηλίδης, στην απόφαση που πήραν να επιστρέψω πίσω, ήταν μια γενναία απόφαση, γιατί είναι δύσκολο για μια διοίκηση να επιστρέφει τον προπονητή τη στιγμή που έχει φύγει. Και θεωρώ ότι τους τίμησα και εγώ από μέρους μου και οι αθλήτριες για την απόφαση τους αυτή,
και θα ήθελα να πω και σε αυτούς ένα μεγάλο ευχαριστώ, και στον κύριο Μισαηλίδη και στον κύριο Μιχαηλίδη. Ξέρω ότι ταλαιπωρηθήκατε πάρα πολύ, όπως είπαμε, και με το ζήτημα της έδρας. Αυτό πώς ήταν για σας όλη την χρονιά, να μην... Δεν ήταν μόνο η έδρα. Υπήρξαν εβδομάδες που και ο κάναμε χρόνος μία διαπροπονήσεις. προπόνηση Ναι. και το παιχνίδι. Τρεις φορές μας έδιωξαν από το Ειρήνης και Φιλίας. Δύο φορές σταματήσαμε από τη Λεόντιου. Ναι. Ουσιαστικά ήμασταν 5 εβδομάδες, 5 αγωνιστικές, που πηγαίναμε παραμονή του παιχνιδιού σε μία προπόνηση η οποία ουσιαστικά είναι τακτική για το παιχνίδι, αλλά με 6 αθλήτριες για να αναπτύξεις την τακτική σου. Ουσιαστικά δεν υπήρξε αντίπαλος στην άμυνα, υπήρχε μόνο επιθετικός σχεδιασμός και αμυντικός σχεδιασμός στο πινακάκι. Ήταν τόσο τραγικά τα πράγματα. Αυτό είναι συγκλονιστικό που λέτε αυτή τη στιγμή. Και η ομάδα κέρδισε. Ναι. Και, για και αυτό να το λόγο σας σας πω ότι οι αθλήτριες που έφυγαν για όλη την πορεία, ναι. Ήταν παίκτριες Α1. Και οι αθλήτριες που έμειναν ήταν αθλήτριες οι οποίες είχαν εμπειρία της Α2, αλλά ήταν πιο νεαρές. Αλλά φυσικά εδώ θα πω ότι έκανε καλό εν μέρη όλο αυτό, γιατί κερδίσαμε αυτά τα παιδιά. Βεβαίως. Και νομίζω ότι καταλαβαίνει για μια ακόμη φορά ο κόσμος και μετά από όλα αυτά που είπατε, ότι ο Πανιώνιος πραγματικά είχε μια πολύ επιτυχημένη πορεία φέτος στο γυναικείο μπάσκετ, γιατί τον κρατήσατε πρωταγωνιστή παρά τα τόσα πολλά μεγάλα προβλήματα. Εδώ θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι οι άνθρωποι που ασχοληθήκαμε κάποια στιγμή ήμασταν περισσότεροι στον πάγκο από τις αθλήτριες. Δηλαδή, τι να πω για τον κύριο Τάσο τον Ζουρνατζίδη, ο οποίος είναι νομίζω ένας από τους μεγαλύτερους Πανιόνιους. Να μου επιτρέψετε να σας πω την αγάπη που έχει ο κύριος Τάσος για τον Πανιόνιο. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ ασχολείται μόνο με αυτό. Ήταν ο κύριος Στεριόπουλος, ήταν ο κύριος Μιχαηλίδης, ήταν ο κύριος Κιτσόνης, ήταν το προπονητικό team και οι άδειες καρέκλες. Ναι. Γιατί οι 5 αγωνιζόντουσαν. Ναι, είναι πραγματικά φοβερό. Και οι άνθρωποι αυτοί έκαναν, με έκαναν να νιώσω ότι υπάρχει στήριξη. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό ο προπονητής να στηρίζεται. Ναι, υπήρχε αυτό το πολύ καλό κλίμα στην ομάδα παρά τα τόσα προβλήματα που ουσιαστικά ήταν και αυτό που οδήγησε σε μια πολύ καλή πορεία φέτος. Ο καθένας έβαλε το δικό του λιθαράκι και ήταν πάρα πολύ σημαντικό για το τελικό αποτέλεσμα. Θέλω να μιλήσω, αν μου δείτε την ευκαιρία, να μιλήσω λίγο για τις 5-6 αθλήτριες οι οποίες με την αρχηγό μας την Χριστιανά την Καιροστεργίου, η οποία πολλές φορές βγήκε μπροστά ως αρχηγός και έκανε πολύ μεγάλες εμφανίσεις για να κρατήσει την ομάδα όρθια. Ήταν η Σοφία Ισηγάλα, ένα εξαιρετικό παιδί, μια αθλήτρια η οποία βελτιώθηκε αισθητά στη θέση 2 και στη θέση 1 όποτε τη ζητήθηκε. Η Ελένη Στεριοπούλου, η οποία είναι εξαιρετική αθλήτρια και πραγματικά έδωσε τεράστιες ανάσες λόγω της αθλητικότητάς της. Κάλυπτε πολλές φορές τις αθλήτριες οι οποίες δεν είχαν ανάσες λόγω του ότι δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλαγή. Άφησα τη μικρή την Κάραλη προς το τέλος, η οποία θεωρώ ότι εάν θα φτιάξει 1-2 πράγματα είναι αθλήτρια που μπορεί να παίξει Α1 και μας βοήθησε πάρα πολύ. Φυσικά χρειάζεται αρκετή δουλειά για να μπορέσει να αναπτύξει το ταλέντο της. Την Αθηνά την Κριτσιδήμα που είναι νεάνιδα και φέτος για πρώτη φορά θα είναι γυναίκα και πιστεύω ότι θα είναι κοντά μας όποτε τη χρειαστήκαμε. Μας βοήθησε και όλα τα κορίτσια των νεανίδων τα οποία
Όποτε τα χρειαστήκαμε ήταν εκεί. Πολλά συγχαρητήρια αξίζουν και σε αυτά τα κορίτσια. Πραγματικά έκαναν μια υπερπροσπάθεια την φετινή σεζόν. Νομίζω το καταλαβαίνουμε όλοι. Κότσο, να πάμε λίγο και στην επόμενη μέρα. Φαντάζομαι με όλα αυτά που μου λέτε ότι η πρόθεσή σας είναι να παραμείνετε στον Πανιόνιο και του χρόνου, έτσι. Δεν έχω Μπορούμε να πούμε συζητήσει. κάτι. Δεν έχω συζητήσει. Νιώθω Πανιόνιος. Το είπα στη διοίκηση κάποια στιγμή. Όποιος ασχοληθεί με τον Πανιόνιο, δεν ξέρω πώς συμβαίνει αυτό, αλλά γίνεται Πανιόνιος. Γίνεται μέλος της οικογένειας αυτής της μεγάλης του Πανιωνίου. Γίνεται μέλος. Και καλώς ή κακώς τα προβλήματα όλα αυτά με έκαναν να αγαπήσω περισσότερο την ομάδα. Γιατί περνώντας τα χρόνια θα μου είναι πολύ ζωντανές οι στιγμές. Έχω κάποιες επαφές με άλλες ομάδες, δεν σας το κρύβω, αλλά πρωτίστως θα ήθελα να μιλήσω με τον Πανιόνι. Και νομίζω ότι έχετε και εσείς αυτή την αίσθηση ότι τρέχει ένα project ουσιαστικά, ένα έργο που ξεκίνησε από το περασμένο φθινόπωρο, από το περασμένο καλοκαίρι, το οποίο δεν το έχετε ολοκληρώσει κι εσείς και θα θέλατε να γίνει αυτό το χρόνο. Όχι, δεν το έχω ολοκληρώσει και υπάρχουν κάποιες συζητήσεις αυτό τον καιρό, τις οποίες αυτό που είπαμε στην αρχή της συζήτησης, ότι ο Πανιόνιος δεν έχει κάποιες σταθερές βάσεις, μία σταθερά, θεωρώ ότι εάν κάποια στιγμή αποφασιστεί να παραμείνει ο κύριος Λόξας και κάποιοι άλλοι άνθρωποι που θέλουν να έρθουν στην ομάδα μας, ο Πανιόνιος θα είναι ξανά μια πολύ αξιόλογη ομάδα με σεβασμό στο πρωτάθλημα που θα παίζει. Τώρα όμως με αυτά τα νέα δεδομένα που διαμορφώνονται μετά την κρίση του κορονοϊού, πώς επηρεάζεται ο δικός σας προγραμματισμός εάν τελικά μείνετε και γενικά πώς επηρεάζει το γυναικείο μπάσκετ όλο αυτό, πιστεύετε? Για να είμαι ακριβής, θα πω το ίδιο πρόβλημα το έχουν όλοι. Ναι. Δεν το έχουμε μόνο εμείς. Σωστό. Θα προσπαθήσουμε μέσα από τα εφόδια που θα μας δοθούν και τις εξηγήσεις το πώς θα μπούμε στο στάδιο, γιατί από ό,τι γνωρίζω δεν μπορούν να προπονηθούν όλες οι αθλήτριες. Θα προπονούνται κατά διαστήματα. Σήμερα πάντως, από σήμερα ανοίγουν τα κλειστά γήπεδα, απλά υπάρχουν ναι, κάποιες ανοίγουν, κανόνες. Αλλά δεν ανοίγουν για όλη την ομάδα. Για το ανοίγουν μικρό για κάποιες 1 άτομο 30 αθλήτριες. Τετραγωνικά, ναι. Δεν ξέρουμε ο προπονητής αν θα πρέπει να φοράει μάσκα, αν δεν πρέπει να φοράει μάσκα. Ναι. Αν θα έχουμε 2 ή 3 αθλήτριες. Το πρόγραμμα σίγουρα είναι ατομικό γιατί δεν περιλαμβάνει επαφή και ίσως και φυσική κατάσταση. Όχι, ίσως θα περιλαμβάνει και φυσική κατάσταση. Από εκεί και έπειτα θα βγουν κάποιες αποφάσεις γιατί δεν έχει δοθεί με σαφήνεια στους συλλόγους αλλά και στους προπονητές και στους αθλητές μετέπειτα το πώς θα είναι η επόμενη μέρα. Θεωρώ ότι οι επόμενες μέρες που θα κυλήσουν, ουσιαστικά θα καταλάβουμε και πώς θα γίνει η όλη διαδικασία. Αλλά θεωρώ ότι θα πάει σταδιακά και θα κλιμακωθεί προς το καλοκαίρι, προς τον Ιούλιο, με όλη την ομάδα. Κότς, πάντως με όλα αυτά που έχουν συμβεί, πιστεύετε ότι απειλείται, μιλάω για το γυναικείο μπάσκετ, η βιωσιμότητα ορισμένων ομάδων και ο Πανιόνιος θα μπορέσει να επιβιώσει σε αυτή τη νέα τάξη πραγμάτων? Για το γυναικείο θεωρώ πως ναι. Διότι καλώς ή κακώς το γυναικείο δεν έχει τα budget της Α1 ανδρών ή της Α2 ανδρών. Εκεί θα υπάρχει το μεγαλύτερο πρόβλημα, γιατί κάποιοι αθλητές οι οποίοι μια αθλήτρια που μπορεί να παίρνει 3 εκατοστάρικα, 2 εκατοστάρικα, 4 εκατοστάρικα, 5 εκατοστάρικα, δεν είναι το πρόβλημα. Οι αθλητές που παίρνουν 5.000 το μήνα θα έχουν πρόβλημα. Ή αυτοί που είναι στην Α1 που παίρνουν 50.000 το μήνα. Εκεί θα υπάρχει το πρόβλημα. Έχω ακούσει στην Α2 ανδρών ότι θα υπάρξει πρόβλημα. Και με τη συμμετοχή ακόμα και ομάδων στο πρωτάθλημα.
Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ ήθελα να σας ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά που ήσασταν εδώ μαζί μας. Να ευχηθώ καλή συνέχεια σε ό,τι και αν γίνει από εδώ και πέρα, να επιστρέψετε γρήγορα στα γήπεδα, γρήγορα στις προπονήσεις, και όσο πιο σύντομα γίνεται ξανά στους αγώνες να βρεθούμε ξανά και μαζί στο γήπεδο και όλα να είναι όσο γίνεται καλύτερα και όπως τα ξέραμε. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και άφησα επίτηδες τελευταίο να πω κάτι, γιατί είναι πολύ σημαντικός άνθρωπος για μένα. Ο Ηλίας ο Παπασάβας, ο συνάδελφός μου, το δεξί Γνωστός μου μου, χέρι, ναι. ήθελα να τελειώσω έτσι τη συζήτηση και να του πω ότι θα είναι κοντά μου και φέτος αν θα είμαστε και ότι τον ευχαριστώ για όλα. Εκείνος ξέρει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι και εύχομαι ό,τι καλύτερο πραγματικά και σε εσάς και στα κορίτσια και στην ομάδα γενικότερα. Εγώ ευχαριστώ και όποτε με καλέσετε θα είμαι κοντά σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια Ευχαριστώ, σας. Καλό ευχαριστώ. βράδυ, coach. Γεια Γεια σας. σας. Ναι.